Υποδεχόμαστε σήμερα τον Άρη Σεβετάλη, τον ηθοποιό που ελέγχθηκε για να υποτιθεί το ρόλο του Αγίου Νεκταρίου στη νέα ταινία Man of God, που κυκλοφορεί από σήμερα στο μήνα αυτό σε όλο τον κόσμο. Μια πραγματικά συναρπαστική ταινία. Καλώς όρισες, Άρης. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, Πατέρα Χριστόφορε. Θα σας κάνω μερικές ερωτήσεις. Πώς αισθανθήκατε όταν μάθετε ότι επιλεχθήκατε για το ρόλο του Αγίου Νεκταρίου στη ταινία? Καταρχάς, όταν με προσέγγισε η Γελένα Ιππόποβιτς, που είναι η σκηνοθέτης και η σεναριογράφος για την ταινία, ήταν για να κάνω έναν οποιοδήποτε ρόλο. Δηλαδή να συμμετέχω στην ταινία όχι για το χαρακτήρα του Αγίου Νεκταρίου, να συμμετέχω γενικότερα στην ταινία. Της είπα ότι εννοείται φυσικά θα με ενδιαφέρε πάρα πολύ να συμμετέχω στο βίο του Αγίου Νεκταρίου. Διάβασα το σενάριο και ήταν εξαιρετικό, και μετά από λίγο καιρό με πήρε τηλέφωνο και μου είπε πώς θα σου φαινόταν να κάνεις εσύ τον χαρακτήρα του Αγίου Νεκταρίου. Η αλήθεια είναι ότι στην αρχή τρόμαξα λίγο και ήθελα να μου δείξει, να δω αν αυτό ήταν το σωστό. Γιατί δεν ήξερα κιόλας αν θα μπορούσα να ανταπεξέλθω σε αυτό το χαρακτήρα. Έτσι όπως οδηγήθηκαν τα πράγματα, φάνηκε ότι μάλλον έπρεπε να μπω σε αυτή τη διαδικασία, και έτσι ήταν μια ευλογία. Αποδείχθηκε δηλαδή ότι ήρθα πολύ κοντά με έναν Άγιο άνθρωπο. Ωραία, ωραία. Μπορούσατε να μας πείτε λίγα λόγια σχετικά με την προετοιμασία σας για το ρόλο αυτό του Αγίου ανθρώπου, που ήταν περιφρονημένος από πολλούς. Κατέληξε όμως νικητής για τον Χριστό. Η ζωή του Αγίου Νεκταρίου ξεκινάει στην ταινία από τη στιγμή που εξορίζεται από την Αίγυπτο. Τον εξορίζουν από εκεί και φέρνει μαζί του στην Ελλάδα όλες αυτές τις συκοφαντίες, και με αποτέλεσμα να μην έχει τη δυνατότητα να μπει σε κάποια ενορία. Αυτό που με συγκίνησε πολύ στη ζωή αυτή του Αγίου ήταν η ταπεινότητά του και το πώς αντιμετώπισε ακόμα και αυτούς που τον συκοφαντούσαν. Δεν είχε εμπάθεια. Τους αντιμετώπιζε με αγάπη και έβλεπε στα πρόσωπά τους αυτή την αδυναμία που έχουν, είτε αυτή την έλξη προς την εξουσία, και το φόβο ότι ίσως θα απειλούνται από το πρόσωπό του. Τι να πω, η δική μου προσέγγιση στην ταινία ήταν όσο το δυνατόν, επειδή ο Άγιος εκπροσωπεί την Ορθοδοξία και εκπροσωπούσε μέσα από το παράδειγμα της ζωής του αυτή τη σύνδεση και την εμπιστοσύνη που είχε στο Θεό, προσπάθησα όσο το δυνατόν να είμαι συγκεντρωμένος και να το αφήσω να λειτουργήσει ο Άγιος, να με οδηγήσει, ας πούμε, πώς θα ήθελε να συμβεί, πώς θα ήθελε να είναι αυτή η ιστορία, έτσι και αλλιώς και στην διαδικασία της παραγωγής της ταινίας η παρουσία του Αγίου ήταν πολύ, πολύ ζωντανή, μας βοήθησε σε πολλά σημεία της ταινίας. Ήταν τώρα πραγματικό. Η δική μου... Ναι. Πείτε πάλι. Αυτό δεν ξέρω κάτι άλλο. Το μόνο που προσπαθούσα να είμαι συγκεντρωμένος, επειδή ήταν και σε μια γλώσσα η οποία δεν ήταν στα ελληνικά, να είμαι συγκεντρωμένος σε αυτό το κομμάτι και όσο το δυνατόν μέσα από μια σωματική κούραση να πλησιάσω σε αυτό που... όσο το δυνατόν να πλησιάσω. Γιατί πώς να πλησιάσει έναν άνθρωπο που είχε θυσιαστεί τώρα σε όλη την καθημερινότητά του με αγρυπνίες, με προσευχή. Δεν είναι εύκολα πράγματα αυτά. Καθόλου. Σε κάθε στη ζωή μας υπάρχουν επιτετικές στιγμές και ευχάριστες στιγμές. Μπορείτε να μας πείτε από τις δύο μεριές υπήρχανε?
Στην ταινία. Ναι, Για την ταινία εννοείται. ναι. Οι δύσκολες στιγμές ήταν επειδή έγινε η ταινία μέσα στην διαδικασία αυτή της επιδημίας και υπήρχαν πολλές απαγορεύσεις. Η ταινία σταμάτησε 2-3 φορές και χωρίς να ξέρουμε αν θα μπορέσουμε να τη συνεχίσουμε. Αυτές ήταν πολύ δύσκολες στιγμές για την ταινία. Οι πιο αποκαλυπτικές στιγμές ήταν κάποια γυρίσματα που έγιναν στην Αίγινα, στο κελί του Αγίου Νεκταρίου, στη Μονή του Αγίου Νεκταρίου και στην Μονή της Παναγίας της Χρυσολεόντισσας, στην εικόνα που πήγαινε ο Άγιος και προσευχόταν. Αυτές οι στιγμές και τα γυρίσματα νομίζω ήταν πολύ δυνατά, πολύ ιδιαίτερα γυρίσματα. Ήταν πολύ πυκνή πώς να το πω, συναισθηματικά, δεν ξέρω. Ήτανε πολύ πυκνή εκεί η παρουσία του. Πόσο καιρό χρειάστηκε για να γυριστεί η ταινία αυτή? Η ταινία με τη Γελένα τη συζητούσαμε 1 χρόνο περίπου και δουλεύαμε πάνω σε αυτήν και μετά τα γυρίσματα με διακοπές έγιναν περίπου στους 2,5 μήνες. Χρειάστηκε για να γυρίσουν οι σκηνές αυτές. Για να σας κάνω και μια προσωπική ερώτηση. Πιστεύετε ότι πρέπει ο κάθε άνθρωπος να δει αυτή τη ταινία? Τι ενδιαφέρον έχει για τον άνθρωπο? Τι να σας πω τώρα, το πρέπει δεν ξέρω, δεν μπορώ να δω, κρίνω αν πρέπει να δει κάποιος την ταινία. Απλά τουλάχιστον να μιλήσω για τον εαυτό μου το συγκινητικό είναι ότι βλέπεις τη διαδρομή ενός ανθρώπου που αφιέρωσε τη ζωή του χωρίς να πολεμάει, ήταν ένας αθλητής, χωρίς να πολεμάει το προσωπικό του θέλημα και να εμπιστεύεται όλη του τη ζωή στο Θεό και με προσευχή και με πίστη να παλεύει για τους συνανθρώπους του και για αυτή τη σύνδεση που είχε με τον Δημιουργό. Αυτό που μας λέει σε αυτή την ταινία, κατά την άποψή μου, ο Άγιος Νεκτάριος, είναι ότι όλοι είμαστε εν δυνάμει Άγιοι. Αρκεί να παλέψουμε με το προσωπικό μας θέλημα και τις επιθυμίες μας και τα πάθη μας και να καθαρίσουμε αυτή τη σύνδεση με το Θεό. Αυτό ήταν το συγκινητικό για μένα και δεν ξέρω, και που είδα έτσι την ταινία, μου φάνηκε αυτό, ότι ο Άγιος Νεκτάριος είναι ένα παράδειγμα για όλους μας. Γιατί το έκανε πράξη, δεν ήταν μόνο στα λόγια. Ήτανε και στη ζωή του. Αυτά που δίδασκε τα έκανε πρώτος, τα εφάρμοζε πρώτος στη ζωή του. Και αυτό είναι πολύ, νομίζω, σημαντικό. Ένα σημείο που είδα εγώ, όταν το είδα την ταινία, ότι κάθισε ο Άγιος δίπλα σε έναν φτωχό στον δρόμο, ο οποίος δεν είχε παπούτσια. Και τον ρώτησε, πού είναι τα παπούτσια σου? Λέει, δεν έχω. Και αυτός είπε, έχω αρκετά παπούτσια, πάρε τα δικά μου. Κοίταξε εκεί κάτι που δεν μπορούμε να σκεφτούμε. Βλέπουμε πολλούς φτωχούς τους ανθρώπους στους δρόμους, αλλά δυστυχώς δεν σταματάμε εμείς να δίνουμε τα παπούτσια μας. Αλλά ο Άγιος το έκανε αυτό. Μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Ναι. Βέβαια, και όχι μόνο αυτό, και τις αγρυπνίες που έκανε και προσευχόταν στην Παναγία για τους μαθητές του. Τιμωρούσε τον εαυτό του πρώτα όταν ήταν αντί να τιμωρήσει τους μαθητές, γιατί θεωρούσε ότι αυτός δεν ήταν καλός, έπρεπε να προσπαθήσει περισσότερο ο ίδιος. Ήταν καταπληκτικό. Αυτό είναι το σημαντικό. Άρης, τι νομίζετε ότι προκάλεσε τόσο φόβο και μίσος προς τον Άγιο? Γιατί θεωρούνταν τόσο μεγάλη απειλή? Ποιο απελούσε με την ίδια του την παρουσία? Γιατί? Νομίζω ότι η ιεραρχία, επειδή είναι άνθρωποι, θέλω να πω ότι βασανίζονται όπως όλοι μας με το πάθος της εξουσίας και
πολλές φορές, επειδή ο Άγιος ήταν πολύ λαοφιλής και αγαπητός, απειλήθηκαν, θεωρώ, ότι μπήκανε στη διαδικασία ότι θα ίσως να τους έπαιρνε το αξίωμα, τη θέση κάποια στιγμή. Επομένως, η καλύτερη λύση ήταν να τον εκδιώξουν. Επίσης, δίπλα σε έναν Άγιο είναι πολύ δύσκολο να κάθεσαι, γιατί αποκαλύπτεσαι, καίγεσαι. Επειδή ο Άγιος φέρει την αλήθεια και δεν είναι εύκολο ο καθένας μας να αντιμετωπίσει την αλήθεια, την πραγματικότητα. Επομένως, ό,τι μας καίει πρέπει να το εκδιώξουμε. Και νομίζω ότι ο Άγιος μπήκε σε αυτή την... για τους λόγους αυτούς εκδιώχθηκε και ταλαιπωρήθηκε, βασανίστηκε πολύ στη ζωή του, γιατί έφερε την αλήθεια, έβλεπε ο άλλος στο πρόσωπό του την πραγματικότητά του και δεν είναι επώδυνο πράγμα. Αυτό, δεν ξέρω κάτι... Ωραίο, είναι καλό αυτό. Είναι καλό αυτό. Εκεί που υπάρχει φως, φοβάται το σκοτάδι. Βλέπω ότι αυτό ήταν. Και ήταν φως, ήταν αλήθεια εκεί πέρα. Ναι. Παρά το γεγονός, τελευταία ερώτηση θέλω να σας κάνω, παρά το γεγονός ότι είχε δεχθεί επιθέσεις και είχε στοχοποιηθεί από την ίδια την Εκκλησία, πώς κατάφερε, νομίζετε, να παραμείνει αφοσιωμένος σε αυτή και στην ιεραρχία με βιαίο τρόπο αναζήτησε την πτώση του? Ναι. Στοχοποιήθηκε από την διοικούσα Εκκλησία, από την ιεραρχία. Η Εκκλησία είναι και το σύνολο των πιστών, όπου το σύνολο των πιστών τον αγαπούσε ιδιαίτερα και τον πίστευε τον Άγιο Νεκτάριο. Νομίζω ότι κρατήθηκε από τη σχέση του με το Θεό, γιατί είχε τέτοια εμπιστοσύνη και είχε αφαιθεί τόσο πολύ στη σχέση του με το Θεό και στην πίστη του, που δεν τον απασχολούσε, ανθρωπίνως στεναχωριόταν συναισθηματικά, αλλά νομίζω ότι το έβλεπε ότι το επιτρέπει ο Θεός για κάποιο λόγο όλο αυτό και συνέχιζε να πορεύεται προς το Θεό. Και επειδή ήταν συνδεδεμένος με την απόλυτη πηγή, από εκεί και πέρα νομίζω ότι έτσι νομίζω ξεπερνούσε όλα τα εμπόδια. Και έτσι και ενέπνεε και τους ανθρώπους γύρω του να συνεχίζουν με προσευχή και μετάνοια. Ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ που συμφωνήσατε να δώσετε τη συνέντευξη. Ελπίζω να εμπνεύσει πολλούς ανθρώπους για να έχουν πίστη ιδιαίτερα στις δύσκολες στιγμές της ζωής τους. Αλλά όσους μπορεί να έχουν εγκαταλείψει την Εκκλησία για διαφόρους λόγους, να επιστρέψουν στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ.